Φούρνος παραδοσιακός, κότσι χοιρινό, εκλεκτά μπαχαρικά, μυρωδικά της εποχής, μανιτάρια και πατζάρια, κάτι για να ψήσουμε, να πιούμε το τσιπουράκι μας, ώσπου να γίνει το φαγητό. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά και μην ξεχνάτε ότι το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι η επικοινωνία. Αρκεί να έχουμε καλή παρέα για να περάσουμε όμορφα. Γεια και χαρά καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Ανδρέας Μαλιάρας και μαζί με τον αδερφό μου Γιώργο κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο όπως και για το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy ή ακολουθήστε μας στη σελίδα στο Facebook Greek BBQ Club. Καλά ψησίματα σε όλους. Δεν είναι δύσκολη υπόθεση να ανάψουμε το φούρνο, αρκεί να χρησιμοποιήσουμε βαμβάκι εμποτισμένο με ενόπνευμα και όχι κάποιο άλλο υλικό για να μην μας μυρίζει ο φούρνος. Στην αρχή πρέπει να βάλουμε μερικά κλαδιά τα οποία θα είναι στεγνά. Αφού στήσετε λοιπόν τα ξύλα σαν πυραμίδα, θα πρέπει να προβλέψετε να έχει και λίγα κενά ενδιάμεσα για να μπορεί να έχει ρεύμα αέρα και να μπορούν να μας ανάψουν εύκολα τα ξύλα. Επειδή το βαβάκι με το ενόπνευμα είναι στο κέντρο και κάτω από τα ξύλα, θα πρέπει πρώτα να ρίξουμε ενόπνευμα από το κέντρο μέχρι μπροστά στην πόρτα για να μπορούμε να το ανάψουμε πολύ εύκολα. Θα αφήσουμε την πόρτα για λίγο ανοιχτή για να ανάψει πιο εύκολα ο φούρνος. Σε αυτό το σημείο που έχουν ανάψει καλά τα ξύλα, θα βάλουμε λοιπόν την πόρτα για να μην χάνουμε θερμοκρασία. Θα τη βάλουμε μπροστά στο άνοιγμα του φούρνου για να αφήσουμε την καμενάδα μέσα για να φεύγει ο καπνός και θα την γύρουμε λίγο πίσω για να παίρνει αέρα από κάτω για να μπορεί να ανάψει πιο εύκολα. Έχουμε 6 κότσια, 3,5 κιλά κρέας περίπου και για τα 3,5 κιλά κρέας θα ρίξουμε 3,5 γραμμάρια πιπέρι, 3,5 γραμμάρια κόλιαντρο, 4,5 γραμμάρια σκόρδο γρανουλέ και 7,5 γραμμάρια κρεμμύδι, 3 κουταλάκια του γλυκού θρούμπι, 8 γραμμάρια μπούκουβο γλυκό και 1 γραμμάριο μπούκουβο καυτερό και 35 γραμμάρια αλάτι. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί μέχρι να γίνει ένα ομοιογενές μείγμα. Μέσα στο πιάτο βάζουμε 3 κουταλιές της σούπας μουστάρδα πικάντικη και 1 κουταλιά μέλι και τα ανακατεύουμε πολύ καλά. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε για επάλυψη. Πάμε λοιπόν να ετοιμάσουμε τα μπουκιά. Σήμερα λοιπόν θα έχω και βοηθό μαζί μου, δεν θα μπορούσα να έχω καλύτερη βοηθό από την κόρη μου τη Δήμητρα. Θα μαγειρέψουμε μαζί, θα έχουμε πολύ καλή παρέα και θα μαθαίνει κιόλας. Γεια σας και από μένα. Σήμερα είναι μεγάλη μου χαρά που θα μαγειρέψουμε τον πατέρα μου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Ξεκινήσουμε. Τι θα φτιάξουμε? Πουντιά κότσι. Ναι. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε. Θα ρίξουμε πρώτα τα μπαχαρικά μας. Μετά θα κάνουμε μία επάλυψη με τη μουστάρδα. Θα το γυρίσουμε και από την άλλη μεριά. Θα βάλουμε 5 κομμάτια πράσο. Δύο σελινόριζες, πιάσει και 2 κρεμμυδάκια Δημήτρα, έτσι πράγμα. Βάλει και 2 σκυλίδες σκόρδο, διάμεσα. Και ένα φύλλο δάφνης, το βάλουμε από την πάνω μεριά. Πολύ ωραία. Και θέλει και λίγο μπαχαρικά σε αυτά που προσθέσαμε στο πράσο, στη σελινόριζα και πρέπει το μπαχαρικό που έχουμε φτιάξει να το μοιράσουμε σε όλα τα κομμάτια του κρέατος. Θα χρησιμοποιήσουμε 4 φύλλα λαδόπουλα στο μέγεθος περίπου 50x70.
Το δένουμε κατά αυτόν τον τρόπο για να μείνουν οι ατμοί μέσα. Ό,τι περισσεύει πρέπει να το κόψουμε με ένα πλειονεκτό μαχαίρι. Αυτό είναι το κουκί μας και έτσι θα γίνουν και τα υπόλοιπα. Σειρά σου Δήμητρα, να δούμε τι έχεις μάθει. Μπράβο Δημητρόλο. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος. Με το φτιάρι φούρνο θα βγάλουμε τα κάρβουνα και θα τα ρίξουμε στην πισταριά για να ψήσουμε κάτι, να έχουμε γεμεζέ, ώσπου να γίνει το φαγητό. Είμαστε έτοιμοι για το πάνισμα του φούρνου. Θα έχουμε μια σφουγγαρίστρα που θα τη χρησιμοποιούμε μόνο για αυτήν τη δουλειά. Θα πρέπει να μην τη στίβουμε καλά, γιατί πρέπει να έχει υγρασία, γιατί όταν το βάζουμε μέσα εξατμίζεται από την πολλή θερμοκρασία που έχει ο φούρνος και τον κάνουμε ένα καλό καθάρισμα. Με αυτόν τον τρόπο χρειώνουμε και λίγο το δάπεδο του φούρνου. Τώρα θα κάνουμε και μια μέτρηση με θερμόμετρο που μετράει υπέρυθρη ακτινοβολία. Αυτή τη στιγμή στο δάπεδο έχει 335 βαθμούς, στο θόλο είναι 342, έχει στα τυχώματα αριστερά και δεξιά. Η θερμοκρασία είναι μεγάλη, γι' αυτό θα βάλουμε την πόρτα μπροστά να την κλείσουμε για να οριμάσει ο φούρνος μας και όταν τον ανοίξουμε μετά από μισή ώρα περίπου για να το ξαναμετρήσουμε θα έχει παντού η ίδια θερμοκρασία. Σε αυτό το σημείο βάλαμε μία πατάτα τυλιγμένη σε αλουμινόχαρτο, βάλουμε στάχτη αρκετή από πάνω και ρίξαμε τα κάρβουνα του φούρνου. Τώρα θα βγάλουμε και τα υπόλοιπα κάρβουνα του φούρνου για να ψήσουμε με μανιτάρια, πατάτες και λαχανικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα πατσάρια, πατατούλες. Θα βάλουμε και τη σκάρα μας για να ψήσουμε τα μανιτάρια πλευρότος. Και τα πορτομπέλα. Ανάλογα με τη φωτιά που έχουμε, θα τα γυρίσουμε σχετικά γρήγορα τα μανιτάρια. Θα λείψουμε τα μανιτάρια μας με σκορδέλιο και λεμόνι. Όταν θα τα γυρίσουμε από την άλλη μεριά, θα βάλουμε και από εκεί. Θα ψήσουμε και μανιτάρια με περιστροφή στη σούπα. Και στα μανιτάρια στη σούβλα μας και σε αυτά επίσης τα βάλουμε. Όπως και στην πατάτα. Και ψωμάκι λοιπόν στα κάρβουνα μαζί με τα υπόλοιπα, αλλά σαν το λουκάνικο δεν υπάρχει. Με θερμοκρασία περίπου 240 βαθμούς είμαστε έτοιμοι και ήρθε η ώρα να φορνίσουμε. Βγάζουμε την πόρτα. Έλα Δημητρούλα μου, βάλ' τα μέσα. Αυτά είναι τα δικά σου.
Κλείνουμε την πόρτα του φούρνου και βάζουμε στη μέσα μεριά για να αφήσουμε την καμινάδα έξω. Θα βάλουμε το θερμόμετρο και για 3,5 ώρες τουλάχιστον τα ξεχάμε. Ήρθε η ώρα να ξεδάψουμε και την πατάτα από τη χόβολη. Η πατάτα στη χόβολη έχει διαφορετική γεύση. Έχει καλοψηθεί, φαίνεται από την κόψη. Λαδολέμονο, πρώτα τη χαράζουμε για να πάει εσωτερικά και ολοκληρώνει. Και η τάβλα στρωμένη με τα μεζεδάκια για τα πρώτα τσίπουρα. Θα τα ξαναπούμε σε 3,5 ώρες. Μην φύγετε, γιατί ο τηλεοπτικός χρόνος περνάει γρήγορα. Μετά από 3,5 ώρες ψήσιμο έχουμε 120 βαθμούς. Πριν από 1,5 ώρα είχαμε 180 βαθμούς και μετά από 2,5 ώρες είχαμε 150 βαθμούς θερμοκρασία. Η υπομονή μου έχει τελειώσει. Ήρθε λοιπόν η ώρα για το άνοιγμα. Τέλεια, η μυρωδιά είναι τέλεια. Κυριολεκτικά έχει λιώσει. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Τέλειο. Πολύ νόστιμο. Πάμε να σερβίρω και τους υπόλοιπους. Καλά ψησίματα λοιπόν σε όλους.